Ναι, Πέπα. Έλα, τι κάνεις, είμαι η Πέπα Πιγκ. Πού είσαι? Είμαι με τον μπαμπά Γουρουνάκι. Τι μαμά Γουρουνάκι όμως? Τη μαμά Γουρουνίτσα. Τι όμως? Και είμαι με τον Τζόρτζ. Τι άλλο όμως? Κάνω βόλτα με τον μπαμπά Γουρουνάκι. Τι όμως? Και την μαμά Γουρουνίτσα. Πάμε Είσαι βόλτα. σπίτι αμέσως τώρα. Να πάμε σπίτι. Ναι. Θα είσαι κι εσύ σπίτι. Όχι εδώ, αυτό είναι σπίτι μου. Ναι, έλα στο σπίτι της Πέπα Πιγκ τώρα, σε παρακαλώ. Τώρα πρέπει να κάνω βουλά. Ναι, σε θέλει η Πέπα Πιγκ. Πρέπει να κάνω τώρα βουλίσσα. Πάρε το Τόμας το τρενάκι και έλα τώρα. Το Τόμας το τρενάκι το ξέρεις? Για δείξ' το μου. Δείξ' το εδώ το Τόμας το τρενάκι. Έβαλατε κορώδιο. Α, για να το δω, δείξ' το εδώ. Το Α, το Τόμας το τρενάκι. Πώς κάνει? Του. το βάλω. Ναι. Και θα έρθω μετά. Έλα με το Τόμας το τρενάκι στο σπίτι της Πέπα the Pig. Γεια σου.